Από την άλλη όμως θέλω να δείξω και τις εικόνες αυτές από το Αζερμπαϊτζάν. Δηλαδή να δούμε παρέλαση, να δείτε ακριβώς. Ο Τούρκος πρόεδρος πήγε ως επίτιμος ομιλητής στο Αζερμπαϊτζάν για την ημέρα νίκης, όπως ανέφεραν στο Καραμπάχ. Αυτή ήταν η παρέλαση. Και βλέπουμε, Μανώλη, εντυπωσιακή παρέλαση με μη επανδρωμένα αεροσκάφη. Ακριβώς. Είναι τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη της Τουρκίας, τα οποία πουλήθηκαν, κάποια παρακολούθηκαν, κάποια πουλήθηκαν στο Αζερμπαϊτζάν και έπαιξαν ένα πολύ σημαντικό ρόλο στον πόλεμο στον Αγκόνο Καραμπάχ. Είναι αυτά που έδωσαν τη νίκη, αυτά δηλαδή. Τα όπλα που κοίταξε, στην παρέλαση ήταν στον πρώτο ρόλο αυτά τα μη επανδρωμένα, καθώς έφεραν σύμφωνα πάντα με τους Τούρκους τη νίκη. Δηλαδή η Τουρκία που ανήκει στον ΝΑΤΟ και στη Δυτική Συμμαχία, από την άλλη βλέπουμε ότι παίζει έναν ρόλο μέσα στον Κάυκασο, μέσα στην ευρύτερη περιοχή. Θα σας τα πούμε, και επίσης πήγανε και υπάρχουν και πλάνα με τους Τούρκους στρατιωτικούς να συμμετέχουν στην παρέλαση, θα τους δείτε και εκεί. Βεβαίως ο Τούρκος πρόεδρος εκεί αναφέρθηκε σε πολλά. Δηλαδή μου έκανε εντύπωση, διότι η Τουρκία, επιμένω, που ανήκει στην ευρωπαϊκό κόσμο, στην Δύση, όπως είπε ο Στόλτεμπεργκ, ο Τούρκος πρόεδρος μίλησε για τον δυτικό ιμπεριαλισμό, υπενθύμησε τον παντουρκισμό, μια θεωρία αρχές του 1900, επίσης μίλησε για το, δηλαδή εξύμνησε τους θεωρητικούς του νεοτουρκισμού, τον Εμβέρ Πασά, τον Ουρί Πασά. Αυτά τώρα είναι λίγο αντιφατικά μεταξύ τους. Κατά τα άλλα ανήκει στη Δύση. Εγώ δεν λέω κάτι τέτοιο. Εγώ δεν λέω κάτι τέτοιο, εγώ σας δίνω την εικόνα. Την ώρα που λες δηλαδή ότι η Τουρκία ανήκει στη Δύση του 2020, ο Τούρκος πρόεδρος λίγες ώρες πριν από τη Σύνοδο, σωστά, να βγαίνει και να λέει ότι κέρδισε ο τουρκικός κόσμος. Και μάλιστα να είναι σε μια χώρα, Μανώλη, να κάνει παρέλαση τουρκικό στρατό σε μια άλλη χώρα. Εκεί όπου αισθάνεσαι ότι είναι Τουρκία και εκεί. Με τουρκικές σημαίες, αγκαλιά με τον Αλίεβ. Ο Τούρκος πρόεδρος είπε ένα έθνος, δύο κράτη. Ας δούμε τη δήλωσή του. Να το δούμε. Και επειδή όπως ακούσαμε. Ο Αλίεβ ήταν σαν να έλειπε από εκεί του μεταξύ. Έτσι κουμάντο έκανε ο Ερντογάν εκεί από ό,τι καταλάβαμε. Συγγνώμη, και είδα ένα πρωτοσέλιδο της Τζουμχουρiyet που λέει ένσταση του ΝΑΤΟ για κυρώσεις στην Τουρκία. Δηλαδή για να τα λέμε και αυτά, έτσι. Δηλαδή στη Σύνοδο και υπάρχει έτσι, να τα θυμίσουμε, η Τζουμχουρiyet το γράφει. Λοιπόν, το μήνυμα πάντως από τις Βρυξέλλες, όπως είδαμε μεταξύ άλλων χθες, ήταν ότι περιμένουμε να αναλάβει ο Μπάιντεν πια το Λευκό Οίκο για να πάρουμε γραμμή και να δούμε που βρισκόμαστε. Χθες ο Ερντογάν αναφέρθηκε στον νέο Αμερικανό πρόεδρο και φαίνεται ότι κάνει κάποια βήματα πιο κοντά του, Μανώλη. Θα έλεγα και πολλά βήματα, διότι το πίεσε προσωπική επαφή, δηλαδή θυμάσαι τον Μπάιντεν, τι δεν είχε πει, να απομακρυνθεί, να βοηθήσει με την αντιπολίτευση για να φύγει ο Ερντογάν. Βέβαια κάποτε τον αγκάλιαζε τον Ερντογάν ο ίδιος ο Μπάιντεν πριν χρόνια όταν είχε έρθει στην Τουρκία, αλλά τώρα ο Τούρκος πρόεδρος λέει, εμείς γνωριζόμαστε από τα παλιά, με είχε επισκεφθεί στο σπίτι μου, λέει ο Τούρκος πρόεδρος, ο Μπάιντεν όταν είχα ασθενήσει και οι πολιτικοί με όμικρον γιώτα δεν είναι για συγκρούσεις, αλλά για να βρίσκουν έναν δρόμο να συμβαδίσουν. Καταλαβαίνετε αυτό ότι ως γενική τοποθέτηση πράγμα... δεν είναι λάθος αυτό που λέει ο Ερντογάν, ότι οι πολιτικοί πρέπει να βρίσκουν λύσεις και να πλακώνονται. Το γεγονός. Πρόσεξε όμως. Έτσι είναι. Δηλαδή αυτό και ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών συνομίλησε με τον Γάλλο ομολογό του μια μισή μέρα πριν τη Σύνοδο. Και ο Τούρκος πρόεδρος τώρα τι κάνει, πριν έρθει ο Μπάιντεν στην εξουσία, αρχίζει να στέλνει τα θετικά μηνύματα. Βέβαια είπαμε, η Τουρκία είναι μεγάλη χώρα, Μανώλη, με πάρα πολλά οικονομικά συμφέροντα τεράστια και μπορεί να κάνει αυτά τα παιχνίδια. Είναι η Τουρκία. Τι να κάνουμε, αυτή είναι μια πραγματικότητα, το παραδεχτούμε. Λοιπόν, Μανώλη, μείνε μαζί μας όπως είσαι. Πάμε να το δούμε, βεβαίως. Να το δούμε τι είπε.